Γεια σας, καλώς ήρθατε στην εκπομπή Ψυχογράφημα, την εκπομπή που αναλύει, σχολιάζει και καυτηριάζει θέματα της καθημερινότητας και όχι μόνο. Σήμερα θα μιλήσουμε για την Άνοιξη. Άνοιξη, η εποχή της αναπαραγωγής. Όλα τα όντα την εποχή της Άνοιξης αναπαράγονται. Κάποια με διακριτικότητα και κάποια με όχι τόσο. Αν πάμε στην κλίμακα της ενόχλησης κατά την αναπαραγωγή των όντων, έχουμε γείτονας φοιτητής, γάτα και φυτά. Εξού και Άνοιξη. Άνοιξη ο καιρός, άνοιξη το λουλούδι και έβγαλε γύρι και άνοιξη πέτρα να κλειστώ εγώ που έχω αλλεργία. Πολύ καλό ρε! Καταλήγουμε λοιπόν πως τα φυτά θέλουν να κατακτήσουν τον πλανήτη. Πρώτον γιατί αυξάνονται σε πληθυσμό με την αναπαραγωγή τους και δεύτερον γιατί θέλουν να εξολοθρεύσουν την ανθρωπότητα. Ευτυχώς εμείς οι άνθρωποι δεν το έχουμε αφήσει έτσι και έχουμε επιστρατεύσει πολλές οργανώσεις εναντίον των φυτών, όπως η Vegan. Χαρακτηριστικό παράδειγμα φυτών που θέλουν να μας κατακτήσουν είναι τα πεύκα. Που βγάζουν από αυτά τα κίτρινα που είναι σαν κόκοκοψ γύρι και κάνουν τα μπαλκόνια μας, τα αυτοκίνητα και τα ρούχα μας λες και έχουν γυρίσει από Color Day. Πάρα πολύ καλό ρε που το σκέφτηκες! Βέβαια δεν είναι το μόνο δεινό οι γύρι που έχουν τα πεύκα. Πέρα από τα περιστέρια που έχουν και μας κουτσουλάνε, έχουν και κάμπιες. Τι φάση με τις κάμπιες, όλο το χρόνο είναι μέσα σε ένα κουκούλι και παρτουζώνονται, θυμούνται να βγουν την Άνοιξη, κάνουν τρενάκι ακαντού και περιμένουν κάποιος να τις πατήσει. Εν τω μεταξύ όλες ακολουθούν την πρώτη κάμπια. Πρώτη κάμπια τι είναι, influencer? Άρα οι κάμπιες είναι influencer και καμιά φορά και το αντίθετο. Πάμε τώρα να μιλήσουμε για τον καιρό. Δεν είναι τυχαίο που η Άνοιξη είναι η μόνη εποχή που είναι σε θηλυκό γένος. Με τον καιρό που έχει αυτές τις μέρες θα μπορούσαμε να πούμε ότι είμαστε στην καρδιά της Άνοιξης. Και ας τη μαχαιρώσουμε λοιπόν να πάμε καλοκαίρι. Έχει ζέστη αυτές τις μέρες ρε παιδί μου και ανεβάζει τα χειμωνιάτικα στο πατάρι. Την επόμενη μέρα θα έχει -12. Ο καιρός φίλε είναι λες και έχει συνεννοηθεί με τη μάνα σου για να επιβεβαιώνεται με το ζακέτα να βάλεις. Είναι λες και ο καιρός είναι ένας αυστηρός μόδιστρος που ό,τι και να βάλεις δεν ευχαριστιέται με τίποτα. Βγάλε μου λίγο τη ζακετούλα. Α, όχι, προτιμώ ένα πιο φθινοπορεινό look. Βάλε το γυαλί. Όχι, ξαναβγάλ' το. Κάνουμε και μια στροφούλα. Το κύριο πρόβλημα που έχω εγώ προσωπικά την Άνοιξη είναι η αλλεργία. Η αλλεργία δηλώνει ότι εμείς έχουμε υποκύψει στα φυτά. Εγώ ας πούμε έχω αλλεργία στο περδικάκι. Τι είναι το περδικάκι ρε μαλάκα? Εγώ που στη ζωή μου τα έχω βάλει με θηρία και επιβίωσα. Έχω σκοτώσει τόσες κατσαρίδες. Έχω περάσει μπροστά από τόσους ελεγκτές στο μετρό χωρίς να με καταλάβουνε. Που είναι το ίδιο πράγμα με τις κατσαρίδες. Εγώ λοιπόν υποκύπτω σε αυτό το φυτό. Και γιατί τι φάση περδικάκι? Τύπου στην πέρδικα δεν έχω. Δεν μπορούσα να έχω σε κάτι γαμάτο αλλεργία. Ξέρω να έχω τον κρυπτονίτη. Πολύ καλό! Τα φάρμακα παύλα ναρκωτικά που μπορούν να σε σώσουν από την αλλεργία είναι τα αντισταμινικά. Αντισταμινικά ξέρετε γιατί είναι? Γιατί καταλαβαίνεις ότι σου έρχεται αλλεργία και είσαι κάπως. Φεύγω. Αν δεν πάρω αντισταμινικά, αναγκάζομαι να κάνω beatbox μπροστά σε κόσμο. Η Άνοιξη, όπως καταλαβαίνουμε, είναι η εποχή των αλλαγών. Αλλάζει ο καιρός, αλλάζει η ώρα, αλλάζεις και εσύ και γίνεσαι από χοντρός αδύνατος γιατί έρχεται καλοκαίρι, μέχρι το Πάσχα, μέχρι που ξαναγίνεσαι χοντρός. Τη διάρκεια της Άνοιξης ετοιμάζεις κορμί για το καλοκαίρι, κάνεις διατροφή, μέχρι που μία Κυριακή πας χάλια. Τη διατροφή. Μαλάκα, έχω γαμηθεί σήμερα ρε, ούτε ένα καλό δεν έχω. Τη Μεγάλη Εβδομάδα γιορτάζουμε τα πάθη του Χριστού, την Κυριακή του Πάσχα γιορτάζουμε τα πάθη του αρνιού και την επόμενη εβδομάδα γιορτάζουμε τα πάθη του πεπτικού. Υποτίθεται το αρνί το θεωρούμε ένα πάρα πολύ αθώο ζώο. Ας πούμε κάποιος που είναι πάρα πολύ καλός λέμε αυτός είναι αρνάκι. Και το κάνουμε τόσο, το κάνουμε κοκορέτσι, στη σούβλα, παϊδάκια που να ήταν και ένοχο. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω πάρα πολύ, αν και δεν το νομίζω. Κάντε ένα like, κάντε ένα share, κάντε ένα subscribe, ακολουθήστε μας και στο Instagram. Καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση κτλ. Γεια σας! Δεν ξέρω γιατί σας έμεισα, γεια σας γενικά. Επίσης αυτό ακούγεται. Οπότε αν θες να κουνηθείς μίλα πρώτα, να σταματήσεις να μιλάω και μετά... Ωραία. Ποιο είναι, περίμενε. Θα σπάσει την καρέκλα. Δεν σπάσει. Δεν νομίζω ότι κάνουμε τίποτα. Δεν πειράζει. Μην ακούτε. Βγάλε τώρα, βγάλε τώρα. Τι έτυχε σήμερα. Τι έτυχε.
Λοιπόν, άκου να σου πω λίγο γρήγορα τι συμβαίνει. Είναι ένα παιδί που μου αρέσει. Αλλά μου στέλνει. Πες το εδώ στην κάμερα. Έλα εδώ να το. Πας καλά να το δει. Λοιπόν, είναι ένα παιδί που μου αρέσει. Στήριξε, θα μην ακούει η κάμερα. Και δεύτερον, γιατί θέλουν να εξολοθρεύσουν το παιδί. Καταλήγουμε λοιπόν πως τα φυτά θέλουν να καταλήξουν. Αυξάνονται σε πληθυσμό. Και δεύτερον, γιατί θέλουν να εξολοθρεύσουν. Και κάτι. Κάπως έτσι. Σαν το θέμικο. Γεια σου κοκλίτσες μου. Σήμερα στο σημερινό βίντεο ένας από τους δύο γονιούς μου. Έχω πολύ καιρό να το δω αυτό, Ευτυχώς. Δεν ξέρεις πραγματικά τι να φορέσεις. Προτιμώ ένα πιο φθινοπορικό look. Φθινοπορικό είναι το φθινοπορεινό. Ναι, αυτό. Εντάξει. Εντάξει. Λοιπόν. Εντάξει.